Βρήκα φρέσκα ψάρια, βρήκα και μια μαμά και μπροστά στη θάλασσα θα φτιάξουμε κακαβιά. Κακαβιά του ψαρά. Κακαβιά του ψαρά. Ο ψαράς έκανε τη δουλειά του, ψάρεψε φρέσκα ψάρια. Εγώ στη συνέχεια τα ψάρεψα, δηλαδή τα μάζεψα, τα ψώνισα από το λιμάνι κάτω από την προβλήτα. Τα καθάρισε η κυρία Σιμένη με τα χεράκια της. Ναι. Κυρία Σιμένη, ποιο είναι το αγαπημένο σας ψάρι για κακαβιά? Είναι η Σκορπίνα, είναι ο Χάνος, Ο Λούτσος. και ο Λούτσος και ο Γερμανός. Έχουμε εδώ πέρα καλά, βρήκα ναι, καλά ναι. ψάρια, έτσι. Πολύ ωραία. Είναι Πολύ ολόφρεσκα. ωραία. Κυρία Σιμένη, τρώτε κακαβιά εδώ στη Χάλκη? Τρώμε συχνά. Την αγαπάτε, Πολύ. Τρώτε ψάρια, γι' αυτό είστε και χαμογελαστοί συνεχώς. Γιατί τα ψάρια είναι αντικαταθλιπτικά. Μας φτιάχνουν τη διάθεση. Γι' αυτό το καλοκαίρι, όταν τρώμε αρκετά, νιώθουμε καλά. Κακαβιά. Από τη λέξη κακάβι που σημαίνει καζάνι. Κατσαρόλα. Μέσα στην κατσαρόλα θα το μαγειρέψουμε, θα τα βράσουμε. Να το βράσουμε, βάλουμε τα υλικά. Τι άλλα υλικά έχουμε εκτός από τα ψάρια? Εκτός από τα ψάρια έχουμε πατάτες, λαχανικά μαϊτανό και σέλινο. Και τα δύο, να ανακατευθούν οι μυρωδιές. Ναι. Και το κρεμμύδι, το Ψιλοκομμένο. λάδι, ψιλοκομμένο, λάδι και το λεμονάκι. Αλάτι πιπέρι. Αλάτι χοντρό, θαλασσινό. Θαλασσινό. Ξεκινάμε. Ξεκινάμε. Πρώτα θα βάλουμε το νερό στην κατσαρόλα. Οπ. Ανοίγουμε το μάτι. Θα βάλουμε το κρεμμύδι. Πρώτα στην κατσαρόλα το κρεμμύδι. Ναι, θα το ψιλοκόψουμε βέβαια. Χαλκίτικος τρόπος κοψίματος του κρεμμυδιού είναι αυτός. Κάπου το έχω ξαναδεί. Το ρίχνουμε μέσα στην κατσαρόλα. Τώρα θα ψιλοκόψουμε τις πατατούλες. Τις μοιράζουμε στη μέση. Πολύ απλά. Είναι απλό και μπορεί να γίνει σε οποιοδήποτε σημείο. Οπουδήποτε βέβαια. Σε μια παραλία, Όπου και να πας. στη βάρκα του είναι ψαρά στη βάρκα του ψαρά. ή στην κουζίνα της μαμάς. Στην κουζίνα της μαμάς. Ορίστε. Ψιλοκόβουμε το μαϊτανό. Και τα το κοτσανάκια, σέλι. Όλα μαζί. Τα δίνουν ιδιαίτερη μυρωδιά στο φαγητό και έχουν πολλές βιταμίνες. Και τώρα Το λάδι. με το χρυσό χρώμα. Στη Χάλκη είμαστε, με την κυρία Είναι Σιμένη καθαρό, ναι. και το χρυσάφι μας στο λάδι. Ορίστε. Και τώρα βάζουμε να βράσει. Η πατατούλα λίγο να ψηθεί και θα βάλουμε τα ψαράκια μετά Πόση ώρα θα το βράσουμε πριν βάλουμε τα ψάρια? για 15 λεπτά. 15 λεπτάκια και μετά τα ψάρια. Και μετά τα ψάρια. Ήρθε η ώρα τα ψάρια να επιστρέψουν στο νερό. Όχι της θάλασσας, αλλά της κατσαρόλας. Κατσαρόλες. Πάμε. Ποιο βάζουμε πρώτα? Το λούτσο. πίσω μέρος του λούτσου. Να και το μπροστινό. Πάλι τη σκορπίνα. Έχει σημασία η σειρά? Όχι, δεν έχει. Α, Απλώς. να δούμε ποιο θα μείνει τελευταίο παραπονεμένο. Ορίστε. Αυτό είναι ορφούλι. Πώς? Ορφούλι. Ορφούλι. Ορφός, ναι, αλλά Ορφός. σε μικρό μέγεθος. Ο μικρός ορφός, το ορφούλι. Αυτός, Χάνος. ο Χάνος με τα πεταχτά μάτια Μάλιστα. Και ο Γερμανός. και ο Γερμανός. Τώρα θα βάλουμε το αλάτι και το πιπέρι. Μια κουταλιά της σούφας αλάτι, ένα κουταλάκι του γλυκού. Πηγαίνει με την πατάτα και το σέλινο πάρα πολύ το πιπέρι. Πηγαίνει πολύ. Και το μόνο υλικό που έμεινε αχρησιμοποιητό στο τραπέζι μας είναι ο χυμός λεμονιού. Στο τέλος, πριν κατεβάσουμε την κατσαρόλα, βάζουμε το λεμόνι. Α, για να μην μαγειρευτεί. Για να μην μαγειρευτεί πολύ. Ωραία. Σκληραίνει τα ψάρια με το λεμόνι, αν το βάλουμε πιο πριν, και χαλάει τη γεύση. Στο τέλος, περιμένουμε πόση ώρα? 15 λεπτά. 15 λεπτά. 15 λεπτά. Πω. Σκέτη νοστιμιά της μαμάς η κακαβιά. Πολύ ωραία. Καλή και η κακαβιά του ψαρά, αλλά η κακαβιά της μαμάς. Πιο ωραία. Εγώ προσωπικά την εκτιμώ ιδιαίτερα. Για να φτιάξετε τη δική σας κακαβιά χρειάζεστε 2 κιλά ψάρια μεσαίου μεγέθους, 2 ξερά κρεμμύδια, 3 πατάτες, 3 κλονάρια σέλινο, 3 κλονάρια μαϊντανό, 1 λεμόνι, 1 λίτρο νερό,
ένα ποτήρι ελαιόλαδο και από μια κουταλιά αλάτι και πιπέρι. Μάμα κουζίνα, η κουζίνα της μαμάς. Ήρθε η ώρα για το λεμόνι. Τώρα έγινε η κακαβιά αληθινή. Τώρα έγινε αληθινή. Ξινούτσικη και ωραία. Το κουνάμε λίγο για να πάει σε όλο το τείχομα της κατσαρόλας. Να πάει και το λεμόνι παντού. Και το λεμόνι παντού. Το σκεπάσουμε λίγο. Να πάρει 2 κόχλους και είναι έτοιμο. Το έχουμε σβήσει κιόλας στο μάτι και είναι, όπως είπε η κυρία Σημαίνει, είναι έτοιμο. Έτοιμο! Κάθε πρωί που κίναγα να πάω στη δουλειά, φεύγανε σαν πουλιά τα ψαροκάικα. Και ένα πρωί σκαρώναμε μαζί με μια μάμα μια σούπα κακαβιά μπροστά στη θάλασσα. Σούπα κακαβιά, πάει λίγη και θα βρεις την υγειά σου. Λέω ξανά πως τέτοια φαγιά τα φτιάχνουνε μόνο παππούς και η γιαγιά. Ευτύχη, είναι έτοιμη, έλα να δοκιμάσεις. Έρχομαι! Για να δούμε τι ψάρια πιάσαμε. Ή μάλλον καλύτερα να γευτούμε τι ψάρια πιάσαμε. Πρέπει να το δοκιμάσουμε κιόλας. Πρέπει να το δοκιμάσουμε. Τη γεύση. Πω τρυφερότατο φαίνεται. Τι πάθατε? Κατάπιετε τη γλώσσα σας. Μου κόπηκε η μιλιά. Κόπηκε η μιλιά. Με τέτοια κακαβιά. Θα μου βάλετε και λίγο σουπίτσα γιατί εδώ έφαγα μόνο ένα ψάρι. Ναι, στη σούπα φαίνεται η γεύση της κακαβιάς που είναι έτσι ανακατεμένες γεύσεις από όλα τα ψάρια. Αυτό το πεταλάκι. Αυτή είναι η κακαβιά, το ζουμί. Ωραίο. Είναι θαύμα. Είναι πολύ ωραίο γιατί τα ψαράκια μας είναι φρέσκα. Φρεσκότατη ξινούτσικη. Μυρωδάτη από το σέλινο και το μαϊντανό. Είναι πολύ ωραίο. Σας ευχαριστώ. Και εγώ. Κυρία Σημαίνει, να είστε καλά. Και εγώ Ευτύχη και εσύ να είσαι καλά. Και θα σας ξαναπεριμένουμε να ακούτε με άλλες συνταγές. Πολλές συνταγές. Και στο mamacucina.tv αλλά και εδώ στη Χάλκη. Για περάστε μια βόλτα.